κόσμο ακόμα. Ήταν και το παιχνίδι του Αστέρα μας, βέβαια, μας δυσαρέστησε λίγο αυτό σήμερα. Τέλος πάντων, καλό το πάτερ για αρχή για να ξεκινήσουμε με τη διαδικασία της πίτας και τα υπόλοιπα θα τα πούμε στη συνέχεια. Ως δεξαμένη των λόγων σου, Διού Θεοπρεπώς εδογμάτισας την φύση των όντων ετράνωσας, κατ' των ανθρώπων ήθη κατεκόσμησας, βασίλειον ιεράτευμα, Πατρός Ιε, Χριστόν τον Θεόν οικέτευε, δωρήσαστε ημίν το Μέγα Έλεος. Εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, αμήν, σε πες μετά τον Μητροπολίτη μας, ο οποίος λόγω ανηλυμένων υποχρεώσεων βρίσκεται εκτός Μητροπόλεως. Κύριε Πρόεδρε, αγαπητά μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου, σας ευχόμαστε μια καλή και ευλογημένη χρονιά σε εσάς, στα μέλη του Συλλόγου σας, στα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου, στα μέλη του Συλλόγου σας, στα μέλη των τριτέκνων της τρίτεκνης οικογένειας, της Τρυπόλεως και των όμορων Δήμων. Σας ευχόμαστε με την ευκαιρία καλή Σαρακοστή, καλή συνέχεια στο έργο σας, καλή δύναμη. Ευχαριστώ. Το νέο ΔΣ έχει πει πολύ δυναμικά. Είναι ο Αντιπρόεδρος, ο Δημήτρης ο Αγγελάκος μαζί μας. Είναι η γραμματέας μας, η Κατερίνα Μητσοπούλου. Είναι η ταμείας μας, η Κωνσταντίνα Ιπανούση. Είναι ο εκπρόσωπος τύπου, ο Χρυσοβαλώτης ο Κακόνης. Είναι και ο εκπρόσωπος μας, ο Θανάσης ο Μίχος, από την περιοχή του Άστρους. Εκεί ο Θανάσης εδώ και 4 χρόνια παλεύει μόνος του. Έχουμε περίπου 100 οικογένειες στο Άστρος, να γνωρίζετε. Τα καταφέρνει μια χαρά, έχουμε σκοπό να τον κρατήσουμε αρκετά χρόνια ακόμα. Το 7ο μέλος του ΔΣ, ένα πρόβλημα υγείας, δεν μπορεί να είναι κοντά μας, είναι ο Κατσούλος ο Παναγιώτης, να δώσουμε ένα χειροκρότημα για αυτόν. Να ευχαριστήσω τον βουλευτή Αρκαδίας, τον κύριο Κώστα Βλάση, που είναι εδώ μαζί μας. Ο κύριος Οδυσσέας Κωνσταντινόπουλος, ο βουλευτής Αρκαδίας, πάλι δεν μπόρεσε να είναι μαζί μας λόγω ανεπιπών υποχρεώσεων και μας έχει στείλει μια επιστολή που οφείλω να τη διαβάσω. Αγαπητοί συντοπίτες, φίλες και φίλοι, σας ευχαριστώ θερμά για την πρόσκλησή σας να παρευρεθώ στη σημερινή σας εκδήλωση. Δυστυχώς, ανελημμένες υποχρεώσεις δεν μου επέτρεπαν να είμαι σήμερα μαζί σας, αν και θα το ήθελα πολύ. Η απάντηση στην παραταμένη κρίση είναι η συνεννόηση και η συνεργασία. Αυτό άλλωστε το έκαναν επιτυχώς πολλές χώρες δίπλα μας. Έχοντας τη μεγάλη μου κόρη στην πρώτη γυμνασίου και τα άλλα μου 2 μικρότερα παιδιά στο δημοτικό, μπορώ να πω με σιγουριά ότι το δύσκολο δεν είναι να είσαι πολιτικός, γιατρός, οικοδόμος κτλ. Αλλά να είσαι γονιός. Καλή χρονιά σε όλους και καλή δύναμη στους πατέρες, ιδιαίτερα στις μάνες. Στις μάνες που απομίζονται τις περισσότερες ευθύνες στην ανατροφή των παιδιών. Φιλικά, ο βουλευτής Αμυσέας Κωνσταντινόπουλος. Βέβαια, εμείς, θα το πω, θέλουμε παρουσίες και όχι απουσίες. Επίσης, μαζί μας είναι ο κύριος Τριαντάφυλλος Σωτηρόπουλος, εκπρόσωπος του Δημοτικού Ραδιοφώνου, ως πρόεδρος, που είναι και ο χορηγός μας επικοινωνίας, τον ευχαριστώ πάρα πολύ, και επίτιμος πρόεδρος του Συλλόγου Τεχνών. Από εκεί και μετά θέλω να ευχαριστήσω όλους εσάς, τους παρευρισκόμενους, τρίτεχνους και μη. Ο Σύλλογος έχει ανάγκη και στήριξη από όλους. Το να είσαι γονιός στην Ελλάδα σήμερα είναι επίτευγμα. Συνεχίστε λοιπόν, μάνας, να γεννάτε Έλληνες. Συγχαρητήρια για αυτή την όμορφη εκδήλωση. Και βλέπω αρκετό κόσμο, αν και πολλά τραπέζια είναι άδεια, αλλά αυτό είναι θετικό. Κάτι γίνεται εδώ με το Σύλλογο της Τρίπολης. Θα ήθελα να ευχηθώ συγχαρητήρια για την εκλογή στα παιδιά εδώ στο νέο ΔΣ. Να τους ευχηθώ καλή σταδιοδρομία και γερά βέβαια, γιατί θέλει μεγάλο στο μάχη αυτό που κάνουμε. Εγώ να σας πω εκ των προτέρων ότι θα σας αργήσω λίγο, γιατί πρέπει να σας πω πολλά πράγματα για τους τέχνους, να με συγχωρήσετε κιόλας.
Πρώτα απ' όλα θα ήθελα να σας ενημερώσω για την κατάσταση στη χώρα όσον αφορά το δημογραφικό. Γιατί εμείς στην ουσία η Τρίτη για το δημογραφικό ενδιαφερόμαστε και αυτό αγωνιζόμαστε. Και τα στοιχεία είναι μαύρα. 114.000 Έλληνες λιγότεροι μέσα σε 6 χρόνια. Συν 250.000 Έλληνες μετανάστες για να πάνε να βρουν δουλειά. Ο δείκτης γονιμότητας για να μπορέσει να ανανεωθεί ο πληθυσμός της χώρας πρέπει να είναι 2,2. Αυτό σημαίνει ότι η μάνα πρέπει να κάνει πάνω από 2 παιδιά. Αυτή τη στιγμή είμαστε στο 0,95. Η χώρα μας γερνάει σιγά σιγά. Βέβαια αυτιά δεν υπάρχουν να μας ακούσουν γιατί το φωνάζουμε εδώ και 10 χρόνια σχεδόν, από το 2007. Φωνεύω όντως εταιρεία μου. Ενδεικτικά να σας αναφέρω ότι είμαστε σε πολύ άσχημο σημείο γιατί αν δείτε τις γεννήσεις, οι ηλικίες από 0 έως 14 ετών είναι στο 14%, οι ηλικίες από 15 χρονών μέχρι 65 είναι στο 64% και οι ηλικίες από 65 και άνω είναι στο 22%. Πρακτικά ξέρετε τι σημαίνει αυτό? Ότι έχουμε πιο πολλοί γέρους από νέους, πιο πολλοί φεύγουν, πιο λίγοι έρχονται. Θέλω να μου πείτε ποιο ασφαλιστικό σύστημα θα λειτουργήσει, πιο φορολογικό, τίποτα, μηδέν. Έχουμε τονίσει εκατοντάδες φορές ότι χωρίς επίλυση του δημογραφικού προβλήματος δεν πρόκειται να λυθεί κανένα πρόβλημα. Θα πάει χάλια το ασφαλιστικό, σε 5 χρόνια πάλι θα είναι έτοιμο να καταρρεύσει, θα είναι χάλια το εργασιακό, φαντάροι δεν θα υπάρχουν για να στηρίξουν την πατρίδα μας. Βέβαια αυτά μάλλον απασχολούν μόνο εμάς τους μικρούς, οι μεγάλοι έχουν σοβαρότερα ζητήματα. Οι προτάσεις της Ομοσπονδίας μας. Καταρχάς μια σοβαρή δημογραφική πολιτική. Και όταν λέω σοβαρή δημογραφική πολιτική δεν εννοώ δώστε μας λεφτά και εμείς να σταματάμε να μιλάμε, όπως γινόταν κάποτε. Δώστε μου 50 ευρώ παραπάνω στο επίδομα, δώστε μου 10 ευρώ και σταματάμε. Όχι, σοβαρότητα. Αναλαμβάνουμε από το πρώτο παιδί να βοηθούμε την μάνα, γιατί εκεί είναι το μεγαλύτερο βάρος, και εστιάζουμε στο τρίτο. Είναι απαράδεκτο οποιοδήποτε κράτος, το οποίο θέλει να επιλύσει το δημογραφικό, να μην τουλάχιστον εξασφαλίζει τη μάνα με μια δουλειά και με τους παιδικούς σταθμούς. Είναι το πρώτο πράγμα που πρέπει να γίνεται και μετά να έχουμε την επιδοματική πολιτική και όλα τα περαιτέρω. Γι' αυτό μάνες ενεργοποιηθείτε, για σας δουλεύουμε. Πρώτη πρόταση που προτείνουμε εμείς για δημογραφική πολιτική είναι η εξομοίωση των τριτέχνων τους πολυτέχνους. Είναι μια πρόταση η οποία δεν έχει κόστος. Μέχρι πριν 4 χρόνια προσπαθούσαν να μας πείσουν ότι έχει κόστος. Εμείς το αποδείξαμε με επιχειρήματα. Έχουμε γυρίσει όλα τα υπουργεία, έχουμε μαλώσει με όλους τους υπουργούς. Μπορεί να καυχάται κάθε υπουργός ότι από τις επιστολές που έχουμε στείλει έχει γεμίσει μια βιβλιοθήκη ο καθένας και να συνεχίσουμε να στέλνουμε. Η εξομοίωση του τριτέχνων δεν έχει κόστος. Στην τελευταία μας συνάντηση πριν 8 μέρες με την κυρία Φωτίου και πιο μπροστά στη Βουλή το παραδέχτηκε και η ίδια. Ότι ναι, τελικά δεν έχει κόστος, έχετε εξομοιωθεί κατά 80%, απομένουν κάποια θεσμικά θέματα, αλλά γιατί να σας κάνουμε, αφού δεν υπάρχει οικονομική επιβάρηση, δεν υπάρχει κάτι οικονομικό να κερδίσετε. Κι όμως, ξέρετε πόσα προβλήματα λύνουν στην καθημερινή ζωή του πολίτη αυτά τα θεσμικά. Εμείς σκεφτόμαστε την Ελλάδα και κάποιοι σκέφτονται την κομματική πελατεία. Θέλω να τονίσω κάτι για να μην μπερδεύονται μερικοί, ότι εμείς δεν είμαστε συνδικαλιστές. Εμείς είμαστε οικογενειάρχες. Ούτε μισθούς έχουμε,
ούτε τίποτα. Τρέχουμε αποκλειστικά για την οικογένεια. Στα πρόσωπα των νέων παιδιών που δεν μπορούν να κάνουν οικογένεια. Και δεν μπορούν να κάνουν οικογένεια γιατί? Όχι γιατί δεν θέλουν, όχι γιατί δεν μπορούν, αλλά γιατί δεν έχουν την οικονομική δυνατότητα να στηρίξουν μια τέτοια οικογένεια. Και αυτό οφείλουμε να το αντιληφθούμε όλοι και να καταλάβουμε πόσο τι γολγοθάς είναι για σας, για όλους τους γονείς, να έχουν να ανατρέψουν παιδιά σε αυτές τις δύσκολες συνθήκες που ζούμε. Δεν νομίζω ότι υπάρχει λόγος ούτε μικροπολιτική να κάνουμε, ούτε βγαίνει πουθενά το να λέμε ποιος φταίει, άλλος φταίει περισσότερο, άλλος λιγότερο. Δεν οδηγεί πουθενά. Το θέμα είναι τι κάνουμε από εδώ και στο εξής. Και το ότι είπε ο πρόεδρος ότι επί Καραμαλή γίνανε πράγματα, πιστεύω, για τους τρίτεκνους, λέει κάτι, αλλά ταυτόχρονα αυτό δεν σημαίνει ότι μένουμε εκεί. Και επειδή στην πολιτική εγώ δεν μπήκα για υποσχέσεις και λόγια, μακριά από μένα όλα αυτά, να πω ότι το ελάχιστο που μπορούμε να κάνουμε είναι να έχουμε τις πόρτες ανοιχτές σε πρώτη φάση, να συζητάμε, να βλέπουμε το τι είναι δυνατόν να γίνει, γιατί πρόεδρε μου, ξέρεις, πολλά πρέπει να γίνουν στη χώρα. Το θέμα είναι τι πρακτικά μπορεί να γίνει.